πράσινοι ήταν οι ελαιώνες καθώς έβλεπα την Ανατολή. Αγαπημένη μου, το νιώθεις? Κάτι διαφορετικό φέρνει αυτός ο αέρας. Δεν μ' αρέσει που σταματάνε το φορτηγό στη στροφή. Τώρα εργάτες στη σειρά ανυποψίαστοι στο τι επρόκειτο να συμβεί. Θυμάσαι το Σαχάρ, τη Μαριάμ το 96. Γεμάτη ήταν για ζωή. Σταμάτησε το φορτηγό και σβήσαν σαν άστρα πριν να πέσει η αυγή. Θυμάσαι το Μοχάμετ, όνειρο είχε να μπει η ιατρική. Τώρα μέσα στη σκηνή όνειρο έχει να ξαναγίνει η ζωή. Αγαπημένη μου, νιώθω ένα κάψιμο. Τι μάτωσε τα άσπρα μου μαντήλια. Τι σου δίνω, τη βέρα μου και ένα νησιό να κρυφτείς. Θα έρθω το βράδυ στο όνειρό σου, μη φοβηθείς. Αργήσα να έρθω, μη μου θυμώσεις. 50 θύματα κοκκίνησαν τον ελαιώνα μέσα σε μια στιγμή. Αγαπημένη μου, μη με μαλώσεις. Με σκότωσαν αυτοί που λένε πως για αυτοάμυνα ματώσαν τα φουλάρια μας και σ' αφήσαν μοναχή. Γιατί η ιστορία έχει μόνο μια σωστή πλευρά και εμείς με αυτήν θα είμαστε. Λευτεριάς η Παλαιστίνη, όλοι είμαστε αδέρφια να το καλοσκεφτείς.